αλφαμπλοκ είτε πορομπετόν. Δύο υλικά που αν μη τι άλλο είναι δύσκολο να στηρίξουμε πάνω τους κάτι. Όμως η εταιρεία Fisher με την σειρά GB μας δίνει ούπατ κατάλληλα για στήριξη σε πορομπετόν, ειδικά νάιλον βίσματα, τα οποία απλώς κάνεις μια τρύπα και με ένα σφυρί τα τοποθετείς πολύ εύκολα, γλιτώνοντας χρόνο και χρήμα, και οι ειδικοί έλικες γατζώνουν στο αλφαμπλοκ και δεν πάει πουθενά. Να πούμε ότι το υλικό του είναι νάιλον, οπότε προσαρμόζεται πολύ εύκολα στο αλφαμπλοκ είτε στο πορομπετόν. Και έχουμε δύο μεγέθη, GB10 με δεκάρι τρυπάνι ανοίγεις τρύπα και GB8 όπου ανοίγεις με οχτάρι. Εδώ θα βάλεις μία νοβοπανόβιδα 6 χιλιοστών και εδώ μία 5 χιλιοστών. Και είναι κατάλληλα και για προσώψεις αλλά και για οροφές. Πιστοποιημένο κράτημα από την Fisher.